Η μερίδα σχετική με την παιδική κακοποίηση διοργάνωσε το Διεθνές Φόρουμ Φάρος με την υποστήριξη της Ιεράς Μητρόπολης Αλεξανδρούπολης. Η εκδήλωση έλαβε χώρα στις 23 Σεπτεμβρίου στο Πνευματικό Κέντρο και απευθυνόταν σε γονείς, εκπαιδευτικούς, επιστήμονες, φοιτητές και μαθητές. Το θέμα της ημερίδας μας με την παρότρινση του σεβασμιότατου άνθιμου της Αλεξανδρούπολης είναι το θέμα της κακοποίησης του παιδιού. Ένα θέμα που όλος ο κοινωνικός ιστός εμπλέκεται ως μάρτυρας ή ως άτομο που έχει ευθύνη σαν ενήλικας για την προστασία του παιδιού. Έχουμε καλέσει από τον δικό μας χώρο, από την πόλη μας, επιστήμονες που ασχολούνται με αυτό το θέμα, όπως ο κύριος Ακίδης από την πλευρά του σχολείου και ούτω καθεξής, και έχουμε καλεσμένους από Αθήνα και Θεσσαλονίκη ψυχαναλυτές, ψυχίατρους, όπου αναπτύσσουν το θέμα που έχουν ζήσει στην εργασία τους με τα κακοποιημένα παιδιά. Στην ημερίδα υπήρχαν σπουδαίοι ομιλητές, οι οποίοι έδωσαν τη δική τους πινελιά στην εν λόγω εκδήλωση και να ακούσουν και τις συμβουλές των ειδικών οι παρευρισκόμενοι. Σήμερα έχουμε μια ημερίδα που έχει ήδη διοργανωθεί σε συνεργασία με το Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Αλεξανδρούπολεως κ. Άνθιμο, την οργάνωση ΑΧΕΠΑ και το International Forum Φάρος με τον κύριο Δημήτρη Καλαϊτζίδη, και το θέμα είναι η παιδική προστασία, παιδική κακοποίηση. Υπάρχουν εξαίρετοι ομιλητές, αναφέρομαι στους υπόλοιπους εννοείται, και υπήρξε και ένα πολύ έτσι σημαντικό και σοκαριστικό θεατρικό δρόμενο, το οποίο παρακολουθήσαμε σχεδόν στην έναρξη, και προχωρούμε με τις υπόλοιπες ομιλίες. Ξεκινήσαμε με την πρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου, την κυρία Τσιρτσίδου Ρούλα, και έπονται ο ψυχίατρος, ψυχαναλυτές και άλλοι ομιλητές. Το τμήμα των ΑΧΕΠΑ, στο πνεύμα της εξωστρέφειας, συνδιοργάνωσε αυτή την ημερίδα για την κακοποίηση των παιδιών, ένα σημαντικό θέμα που απασχολεί την ελληνική κοινωνία. Και όχι μόνο την ελληνική κοινωνία, την παγκόσμια κοινότητα. Αυτό το θέμα είμαστε συμπαραστάτες, όπως και σε όλα τα θέματα που άπτονται του κοινωνικού συνόλου, και θέλουμε να τα αναδείξουμε, να τα αναδεικνύουμε κάθε μέρα, έτσι ώστε να διαμορφώσουμε μια καλύτερη κοινωνία του αύριο. Υπενθυμίζεται πως η ιδέα για τη δράση προέκυψε από την ανάγκη κατοχήρωσης των ευαισθητοποιημένων πολιτών απέναντι σε ένα πρόβλημα με το οποίο έρχονται συχνά αντιμέτωποι, είτε λόγω της εργασιακής τους φύσης, εκπαιδευτική γιατρή κλπ, είτε λόγω παρατήρησης στον κοινωνικό τους περίγυρο, και νιώθουν συνήθως ανίσχυροι να διαχειριστούν ή νομικά ανασφαλείς ώστε να παρέμβουν.